Η Σκόντα Ξάνθη θα αντιμετωπίσει τον Πανετολικό το απόγευμα του Σαββάτου στα Πηγάδια, με τις ομάδες να φιλοδοξούν πως θα δώσουν τέλος στο αρνητικό του σερί, καθώς κάθε μία προέρχεται από 4 ήττες. Η Ξάνθη πανηγύρισε για τελευταία φορά στις 22 Ιανουαρίου, όταν νίκησε τον Ολυμπιακό. Ωστόσο, απέναντι στην ομάδα του Αγρινίου θα αγωνιστεί χωρίς τον πρώτο σκόρερ της, Μάρκο Μαρκόφσκι, ο οποίος είναι τιμωρημένος. Νομίζω ότι με την πολλή δουλειά που πρέπει τώρα να κάνουμε, θα καταφέρουμε να έρθουμε στις νίκες. Στις νίκες και στις επιτυχίες. Φυσικά για να μπορέσουμε έτσι να πάμε ακόμα ψηλότερα. Justement d'être qualifié pour cette Coupe d'Europe. Mais je pense que le chemin est encore très long parce qu'on a quand même pas mal de matchs qui sont à venir et qui sont très difficiles. Et maintenant, je pense que le groupe est concentré. Je pense que le groupe connaît et sait que ça va être long. Donc, on va se préparer à ça. Οι 4 διαδοχικές ήττες έχουν προκαλέσει προβληματισμό στον Πανετολικό και έχουν σχηματίσει ένα σύνολο 11 αναμετρήσεων όπου οι Αγρινιώτες αγνοούν τη νίκη. Η πιο πρόσφατη σημειώθηκε στις 11 Δεκεμβρίου απέναντι στον Όφη, χάρη σε ένα γκολ του Ετζεγγέλε. Ο Γάλλος αμυντικός είναι τραυματίας, κάτι που ισχύει επίσης για τους Μπλάζιτς και Κουτρομάνο. Ο Τάκης Λεμονής δεν πήρε στην αποστολή ούτε τον Άγγελο Χαριστέα, ο οποίος ταλαιπωρήθηκε όλη την εβδομάδα από ίωση. Εγώ πιστεύω ο Σάντι δεν τα βγει έξω, γιατί είναι. Ξέρετε πώς είναι στο πρωτάθλημα εδώ, γιατί αυτοί παίζουν σπίτι, πρέπει να κάνουν κοντροπίτες. Και εμείς είμαστε έτοιμοι να ελέγχουμε στο παιχνίδι, να ξέρουμε πώς μπορούμε να κάνουμε και αυτή άμα να ανοίγει πίσω, μπορούμε να βάλουμε κάτι εκεί. Το σημαντικό για μας θα είναι να αποβάλουμε τις σκέψεις για αποτελέσματα, για βαθμολογίες και να συγκεντρωθούμε στην μπάλα, σε τίποτα άλλο. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Στον πρώτο γύρο ο Πανετολικός είχε επικρατήσει τη Σκόντα Ξάνθης με 2-0, χάρη σε τέρματα των Μητρόπουλου και Ρότσα.